Απάντηση από τον ίδιο το Δήμαρχο Κωνσταντινούπολης Εκρέμη Μάμογλου πήρε ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας μετά τις νέες ειδιστικές του δηλώσεις για την Αγία Σοφία. Kesinlikle uluslararası bir konu değildir. Bu ulusal egemenlik konusudur. Neden? Ayasofya biliyorsunuz İstanbul'un fethiyle Osmanlı'nın mülkü olmuştur. İle alakalı bazen tabii iç koruma malzemelerine ihtiyaç duyabilir. Ben ne İstanbul'un ne de Türkiye'nin şu anda böyle bir gündeme ihtiyaç duyduğunu Δεν είναι ένα διμερές ζήτημα ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία. Είναι ένα διεθνές ζήτημα. Η Αγία Σοφιά είναι μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς και ως τέτοιο πρέπει να το βλέπουμε και τέτοιο είναι. Κόντρα για το θέμα προέκυψε και μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Τουρκίας. Να σεβαστεί την ιστορία της Αγίας Σοφίας καλεί την Άγκυρα η Ουάσιγκτον μέσω της ετήσιας έκθεσης του State Department για τις θρησκευτικές ελευθερίες. Το State Department υποστηρίζει τη διατήρηση της Αγίας Σοφίας με τρόπο που θα σέβεται και θα είναι σύμφωνος με την ιστορία του σημαντικού μνημείου. Ενώ τόσο ο Υπουργός Εξωτερικών Μάικ Πομπέο, όσο και άλλοι ανώτεροι Αμερικανοί αξιωματούχοι, συνέχισαν να παροτρύνουν την τουρκική κυβέρνηση να επιτρέψει ξανά τη λειτουργία της θεολογικής σχολής της Χάλκης. Αμερικανοί αξιωματούχοι τόνισαν τη σημασία του ζητήματος με κυβερνητικούς αξιωματούχους της Τουρκίας και τόνισαν ότι η Αγία Σοφία είναι ένα σύμβολο ειρηνικής συνύπαρξης, ουσιαστικού διαλόγου και σεβασμού μεταξύ των θρησκειών. Με επίθεση στις Ηνωμένες Πολιτείες απάντησε το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας. Απορρίπτουμε όλες τις αντιφάσεις στην έκθεση και τις τελείως ανυπόστατες σκόπιμες εκφράσεις και καλούμε τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής να εστιάσουν στις δικές τους εσωτερικές υποθέσεις αναφορικά με τις θρησκευτικές ελευθερίες και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Οι τελικές αποφάσεις για τη μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί θα ληφθούν από το Ανώτατο Δικαστήριο της Τουρκίας, το οποίο θα συνεδριάσει στις 2 Ιουλίου.